Αγαπητοί μαθητές, γεια σας. Αυτό το tutorial αφορά ένα βίντεο εκπαιδευτικό, ας το πούμε έτσι, οδηγό, ο οποίος θα σας βοηθήσει στο να μπορέσετε να χρησιμοποιήσετε την εφαρμογή του webmail, του email δηλαδή του Υπουργείου Παιδείας, του Πανελλήνιου Σχολικού Δικτύου. Για να μπορέσουμε να συνδεθούμε και να χρησιμοποιήσουμε την υπηρεσία, ανοίγοντας οποιοδήποτε πρόγραμμα, είτε το Firefox είτε το Chromium, θα πάτε εδώ στη γραμμή διεύθυνσης και θα γράψετε webmail@school.gr, όπως εμφανίζεται εδώ. webmail.school.gr. Πατώντας Enter θα εισέλθετε στην εφαρμογή του Πανελλήνιου Σχολικού Δικτύου και στο όνομα χρήστη θα πρέπει να δηλώσετε το όνομα χρήστη που σας έχουμε δώσει, που σας έχουμε μοιράσει στο χαρτί, μόνο το όνομα χρήστη, δηλαδή για παράδειγμα εμένα το όνομα χρήστη είναι Μπιγκαλαφάγκας, και τον κωδικό που επίσης σας έχουμε δώσει. Εντάξει, επαναλαμβάνω, είναι το όνομα χρήστη, χωρίς να δώσουμε το email μας, δηλαδή το όνομά σας, όπως είναι εγώ για παράδειγμα εδώ, bigalafagas@school.gr, δεν δίνω το παπάκι, δίνω μόνο το όνομα χρήστη και τον κωδικό. Πάρα πολύ προσοχή όταν δίνουμε τον κωδικό, να βλέπουμε εδώ ψηλά εάν είμαστε σε αγγλική γλώσσα ή σε ελληνική γλώσσα, ή ενδεχομένως γράφουμε κεφαλαία. Εντάξει, πάρα πολύ προσοχή. Αν δεν το δώσετε το σωστό κωδικό, δεν υπάρχει περίπτωση να μπείτε. Δεν θα υπάρχει κάποιος άλλος λόγος. Είναι ότι δεν έχουμε δώσει σωστό κωδικό ή ενδεχομένως και όνομα χρήστη. Πληκτρολογώντας λοιπόν το όνομα χρήστη και τον κωδικό, ερχόμαστε εδώ που λέει είσοδος και κάνουμε κλικ. Εάν σας εμφανίσει αυτό το παραθυράκι, αν χρησιμοποιείτε το Firefox, ή από δεξιά κάποιο παραθυράκι το οποίο να λέει να αποθηκευτεί ο κωδικός, εγώ προτείνω να αποθηκευτεί ο κωδικός. Να μην θέλετε δηλαδή κάθε φορά να κοιτάτε στα χαρτιά σας και να ψάχνετε να βρίσκετε το username, δηλαδή το όνομα χρήστη και τον κωδικό. Πατήστε αποθήκευση, να αποθηκευτεί μία και καλή, έτσι ώστε κάθε φορά που θα πάτε να συνδεθείτε να σας τον προτείνει και να γίνεται αυτόματα. Ερχόμαστε λοιπόν στην εφαρμογή. Αυτή είναι η εφαρμογή της αλληλογραφίας, του email δηλαδή του Πανελλήνιου Σχολικού Δικτύου. Κάποια χαρακτηριστικά αυτής είναι ότι τα εισερχόμενα, κάνοντας κλικ στα εισερχόμενα, εμφανίζεται η λίστα με τα προσεισερχόμενα email. Μπορώ να διαβάσω το κάθε ένα από τα email μου, παράδειγμα, κάνοντας κλικ στο πρώτο email εδώ, το οποίο έχει έρθει από τον κύριο Καπανιάρη, Αλέξανδρο, συντονιστή κτλ. Σας λέει από πού έχει έρθει. Εδώ βλέπετε το θέμα του email, εδώ βλέπετε το πότε ήρθε αυτό το email και εδώ βλέπετε το μέγεθος του email. Εάν λοιπόν κάνω κλικ εγώ εδώ, μπορώ να δω το περιεχόμενο σε αυτό εδώ το παράθυρο εδώ κάτω. Εντάξει. Κάνοντας κλικ στο δεύτερο email, κλικ εδώ, μπορώ να δω αυτό το email. Κάνοντας κλικ εδώ, μπορώ να δω το περιεχόμενο εδώ. Τι περιέχει? Κάθε email προφανώς θα περιέχει κάποιο κείμενο, όπως για παράδειγμα αυτό, και θα περιέχει και κάποια συνημένα. Τα συνημένα είναι αυτά που έχουν ένα μικρό συνδετήρα, ένα μικρό κειμενάκι, και βλέπετε ότι εδώ έχει το βελάκι που κατεβαίνει. Αυτό σημαίνει ότι αν το πατήσω, εγώ θα κατεβάσω το αρχείο, το συνημμένο, στον υπολογιστή μου για να μπορέσω να το διαβάσω. Παράδειγμα, το πατάω. Επειδή είναι Word, μου προτείνει να το ανοίξει με την εφαρμογή, να το διαβάσω ή να το αποθηκεύσω. Αν το αποθηκεύσετε, θα πρέπει μετά να πάτε και να το βρείτε εκεί που είναι αποθηκευμένο. Αν το ανοίξετε, επί τόπου μπορείτε να το διαβάσετε. Παράδειγμα, εντάξει, αυτό είναι το συνημμένο που κατεβάσαμε. Άλλο παράδειγμα, το πρώτο μήνυμα. Τι είχε? Το πρώτο μήνυμα είχε και αυτό
ένα συνημένο, εκτός δηλαδή από το κείμενο, βλέπετε ότι κάτι μας έστειλαν εδώ. Πατάω αυτό, το κατεβάζω και το ανοίγω. Άλλο παράδειγμα, αυτό. Άλλο παράδειγμα, αυτό. Εντάξει. Το κάθε email έχει ένα περιεχόμενο και ενδεχομένως κάποιο συνημένο. Τώρα, πάμε να δούμε πώς μπορούμε να συντάξουμε εμείς ένα κείμενο. Το να συντάξουμε ένα κείμενο σημαίνει ότι θα πρέπει να πάω εδώ που λέει νέο μήνυμα, να κάνω κλικ στο νέο μήνυμα και θα μου εμφανίσει αυτό το παράθυρο. Αυτό το παράθυρο λέει ότι προφανώς εγώ είμαι αυτός που το στέλνω, εγώ, και πάω τώρα να το στείλω. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε για να στείλουμε ένα email είναι να δηλώσουμε τον παραλήπτη, το που θα πάει το μήνυμα. Έρχομαι λοιπόν εδώ στο pros, στο κουμπάκι του pros και κάνω κλικ. Θα μου ανοίξει ένα νέο παράθυρο το οποίο λέει, αν προσέξετε εδώ, βγάζει κάνοντας κλικ στο βελάκι μία ολόκληρη λίστα. Η λίστα αυτή πλέον έχει ανανεωθεί και περιλαμβάνει τους μαθητές ή ενδεχομένως και τους καθηγητές του σχολείου στο οποίο είστε γραμμένο. Βλέπετε εδώ λέει Εσπερινό Γελ Βόλου μαθητές Α1, Εσπερινό Γελ Βόλου Α2, Β1, Γ1. Έχει και εκπαιδευτική και προσωπικό. Μπορώ δηλαδή να στείλω ένα μήνυμα σε κάποιο καθηγητή του σχολείου. Πώς? Κάνω για παράδειγμα κλικ εδώ όσον αφορά τους καθηγητές. Δεν εμφάνισε κάτι. Θα πρέπει λοιπόν, αφού επέλεξα εγώ ότι θέλω να επιλέξω τους εκπαιδευτικούς και το προσωπικό, να πατήσω το αναζήτηση. Πατώντας αναζήτηση, βλέπετε εδώ μου βγάζει το ονοματεπώνυμο του καθηγητή που με ενδιαφέρει και παράδειγμα ότι θέλω να επικοινωνήσω με τον κύριο Γαλάνη. Κάνω κλικ στον κύριο Γαλάνη, έρχομαι εδώ και πατάω το κουμπάκι προς, έτσι ώστε να τον προσθέσω στη λίστα των παραληπτών. Θέλω να επικοινωνήσω και με άλλον καθηγητή στο ίδιο email, δηλαδή να στείλω το ίδιο κείμενο, το ίδιο περιεχόμενο του μηνύματος σε δύο καθηγητές. Επιλέγω και το δεύτερο καθηγητή και τον βάζω μέσα. Δεν θέλω τον έναν από τους δύο καθηγητές γιατί έκανα κάποιο λάθος. Επιλέγω διαγραφή. Μένει μόνο ένας. Δεν θέλω αυτόν, έκανα κάποιο λάθος, διαγραφή. Επανέρχομαι και λέω θέλω να στείλω στον κύριο Παπά. Προς και είμαστε έτοιμοι. Πατάω εντάξει και βλέπετε ότι πλέον εδώ στο πεδίο των παραληπτών υπάρχει ο κύριος Παπάς. Άρα από εμένα προς τον κύριο Παπά και πάμε τώρα. Θέμα. Το θέμα είναι 2-3 πραγματάκια του τι πραγματεύεται το θέμα. Παράδειγμα, ενημέρωση, θέλετε για να σας ενημερώσει για την αλλαγή ύλης. Ή θέλετε ενημέρωση ή να στείλετε μια εργασία. Εντάξει. Εδώ κάτω γράφουμε το μήνυμα, είναι το περιεχόμενο στο οποίο γράφουμε το μήνυμα. Μπορούμε να γράψουμε κύριε Παπά, σας αποστέλω την εργασία μου. Εντάξει. Τελευταίο και προαιρετικό όμως, αλλά ίσως να γίνει πλέον υποχρεωτικό, είναι να προσθέσω ένα συνημένο. Συνημένο σημαίνει ότι εκτός από ένα κείμενο που στέλνω στον παραλήπτη μου, όπως είναι αυτό εδώ, να του στείλω και ένα αρχείο, κάποιο αρχείο που έχω ετοιμάσει στον κειμενογράφο, μια εργασία που έχω κάνει. Πώς το κάνω αυτό? Πατάω προσθήκη συνημένου, μου εμφανίζει ένα παράθυρο που μου λέει πού θέλεις να ψάξω για να βρω τα συνημένα. Θέλεις να ψάξω στην επιφάνεια εργασίας? Πατάω επιφάνεια εργασίας. Θέλεις να ψάξω κάπου αλλού? Έχει διάφορους φάκελους εδώ, είναι οι φάκελοι όλων του υπολογιστή. Επιλέγετε ενδεχομένως κάποιον από τους φακέλους που αποθηκεύετε τις εργασίες σας. Εντάξει, ας πούμε επιφάνεια εργασίας εγώ. Έρχομαι εδώ μέσα και επιλέγω το αρχείο που θέλω. Για παράδειγμα θέλω να στείλω το γλωσσικές ασκήσεις και πατάω άνοιγμα.
δείτε ότι εδώ στο γλωσσικές ασκήσεις το έχει περιλάβει μέσα και πλέον κάνω μία επανάληψη. Προς Παπάς Γιώργος, προσθήκη συνημένου, του στέλνω πλέον το αρχείο αυτό που έχω φτιάξει, μια παραδοτέα εργασία, και εδώ έχω το κειμενάκι μου, κύριε Παπά, σας αποστείλω την εργασία μου, ή οτιδήποτε άλλο. Με το κουμπάκι αποστολή το μήνυμα φεύγει και πηγαίνει πλέον προς τους παραλήπτες που έχετε δηλώσει. Εάν τώρα θέλετε να στείλετε ένα ομαδικό μήνυμα στους συμμαθητές σας του τμήματος για άμεση επικοινωνία, κάνετε το εξής. Κάνετε νέο μήνυμα, εμφανίζει πάλι το παραθυράκι, πηγαίνω στο προς, κάνω κλικ, μου εμφανίζει νέο παραθυράκι, πηγαίνω εδώ στη λίστα των παραληπτών μου, επιλέγω παράδειγμα μαθητές Α1, πατάω το κουμπάκι της αναζήτησης, εμφανίζονται όλοι οι μαθητές του τμήματός μου, παράδειγμα ότι είστε Α1, έτσι, κάνω κλικ εδώ και λέω προς αυτόν, κάνω κλικ προς αυτό τον παραλήπτη και συνεχίζω και με αυτή τη διαδικασία, επιλέγοντας τον παραλήπτη και κάνοντας κλικ στο κουμπάκι προς, βλέπετε ότι σιγά σιγά στα δεξιά γεμίζει η λίστα των παραληπτών. Ας πούμε ότι έχει γίνει, όπως βλέπετε, έχει δημιουργηθεί η λίστα των παραληπτών. Εντάξει, πατάω το εντάξει, έρχομαι και λέω γεια σας συμμαθητές μου και καλή αρχή. Αυτό το απλό μηνυματάκι, το γεια σας συμμαθητές μου και καλή αρχή, χωρίς να χρειαστεί να στείλω κάποιο έγγραφο, ή θα μπορούσα ενδεχομένως να στείλω και κάποιο έγγραφο, θα πάει σε όλους αυτούς εδώ τους παραλήπτες, κάνοντας κλικ απλά στο κουμπάκι αποστολή. Εάν βέβαια δεν γράψετε κάποιο θέμα στο μήνυμα, σας βγάζει ένα πλαίσιο το οποίο λέει δεν έχετε καταχωρήσει θέμα στο μήνυμα, θέλετε να το στείλετε χωρίς θέμα, δεν υπάρχει πρόβλημα, ακόμα και χωρίς θέμα το μήνυμα θα πάει. Καλό όμως είναι πάντα να επιλέγουμε ένα μηνυματάκι. Ελπίζω να σας βοήθησα τουλάχιστον με το πώς λαμβάνουμε, βλέπουμε τα περιεχόμενα του μηνύματός μας και πώς στέλνουμε σε έναν ή σε περισσότερους παραλήπτες τα μηνύματα. Καλό είναι να χρησιμοποιήσουμε όλοι πλέον το school.gr, το webmail του school.gr, του Πανελλήνιου Σχολικού Δικτύου, για να μπορέσουμε να έχουμε έναν συντονισμό και να μπορέσουμε να λαμβάνουμε όλοι τα email σε μια κοινή πλατφόρμα όπως αυτή που σας έδειξα τώρα. Καλή αρχή, καλή συνέχεια, θα τα ξαναπούμε.